Κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε την κλειδοκράτορα της φυλακής Κουκ, τη μοναδική μάμα Μόρτον! Στη Ελάронτα, όποιον θες, εγώ είμαι η πρώτη κι άμα θες, θα πρέπει να μ' ακούς, είμαι αρχηγός, είμαι το σύστημα, το δίπλωμα, λόγος εσκετρών. Για να αμφιβάλλεις όπως λες, έμα στη φυλακή. Μείνει το ένα χέρι, το άλλο στο λεπτό. Ευχαριστημένες θα είμαστε κι οι δυο. Νομίζετε ότι η ζωή σας στη φυλακή μαζί μου θα είναι κόλαση? Λάθος, εγώ είμαι φίλη σας. Ένα πράγμα θέλω να ξέρετε και να το βάλετε καλά στο μυαλό σας. Εάν κάτι σας απασχολεί, μη μου το πείτε, γιατί δεν δίνει.